Πες Δεν λέει ρούμα, λέει Γκατσιλαντά. Σταμάτα! Μπουρδακά. Ωραία, ξέρεις τι θα κάνω? Θα παίξω Minecraft. Ναι. Θα βρω το τυχερό μου φύλλα. Και μετά, εγώ δεν θα είμαι στο Minecraft. Θα παίζω ποδόσφαιρο. Ναι, αυτό το είπαμε. Σαν το Γιαννούμπα. Σαν το μπαμπούιτο, ναι. Είσαι μπούμπλης. Εγώ είσαι μπούμπλης. Είσαι μπούμπλης.